Γεια σας καταπληκτικά παιδιά και υπέροχοι δάσκαλοι. Καλωσορίσατε. Έχετε νιώσει ποτέ σαν ένα μπουκάλι αναψυκτικού γεμάτι έντονα συναισθήματα μέσα σας που είναι έτοιμο να σκάσει? Ίσως να απογοητευτήκατε πολύ επειδή χάλασε το αγαπημένο σας παιχνίδι ή να νιώσατε λίγο νευρική την πρώτη σας μέρα στο σχολείο. Συμβαίνει σε όλους μας. Αλλά μαντέψτε τι! Έχετε μια υπερδύναμη μέσα σας που μπορεί να σας βοηθήσει να νιώσετε ήρεμοι και συγκεντρωμένοι, όπως ένα γαλήνιο ποταμάκι. Αυτή η υπερδύναμη είναι η αναπνοή σας. Σήμερα θα ξεκινήσουμε μια περιπέτεια αναπνοής για να μάθουμε μερικά διασκεδαστικά και απλά κόλπα για να διαχειριστούμε αυτά τα έντονα αφρώδη συναισθήματα. Θα χρησιμοποιήσουμε μερικές ειδικές τεχνικές, εμπνευσμένες από μία πολύ έξυπνη μέθοδο που ονομάζεται μπутέικο, η οποία μας διδάσκει πώς να αναπνέουμε απαλά και ήρεμα από τη μύτη μας. Είστε έτοιμοι να γίνετε υπερήρωες που αναπνέουν? Ας ξεκινήσουμε. Η πρώτη μας περιπέτεια ονομάζεται «Το λουλούδι και το κερί». Φανταστείτε ότι κρατάτε ένα όμορφο μυρωδάτο λουλούδι. Ας ρουφήξουμε απαλά ήσυχα από τη μύτη για να μυρίσουμε το υπέροχο άρωμά του. Εισπνεύστε αργά, 1, 2, 3. Τώρα φανταστείτε ότι έχετε ένα κερί γενεθλίων μπροστά σας. Δεν θέλετε να το σβήσετε εντελώς, απλώς να κάνετε τη φλόγα να χορέψει λιγάκι. Λοιπόν, εκπνεύστε πολύ απαλά από τη μύτη, κάνοντας τη φανταστική φλόγα να κουνιέται. Ας το δοκιμάσουμε μαζί. Μυρίστε το λουλούδι από τη μύτη, 1, 2, 3 και τώρα κάντε απαλά τη φλόγα του κεριού να χορέψει καθώς εκπνέετε από τη μύτη σας. Δεν είναι χαλαρωτικό αυτό? Μπορείτε να το κάνετε οποιαδήποτε στιγμή νιώθετε λιγάκι αποσυντονισμένοι, όπως όταν προσπαθείτε να λύσετε ένα δύσκολο παζλ και αρχίζετε να νιώθετε θυμωμένοι. Απλώς σταματήστε, μυρίστε το λουλούδι και κάντε τη φλόγα του κεριού να χορέψει. Στη συνέχεια ας δοκιμάσουμε την ανάσα της κοιμισμένης γάτας. Έχετε δει ποτέ μια γάτα να κοιμάται? Είναι τόσο ήρεμη και η αναπνοή της είναι τόσο ήσυχη και ελαφριά που μόλις που μπορείτε να δείτε την κοιλιά της να κινείται. Θα αναπνέουμε έτσι απλά. Βρείτε ένα άνετο σημείο, κλείστε τα μάτια σας. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε το χέρι σας στην κοιλιά σας. Τώρα εισπνεύστε τόσο απαλά από τη μύτη σας, έτσι που το χέρι σας να μην κινείται σχεδόν καθόλου. Και εκπνεύστε εξίσου ήσυχα, σαν ένα μικροσκοπικό νησταγμένο γατάκι. Φανταστείτε όλες τις ανησυχίες σας να εξαφανίζονται με κάθε απαλή αναπνοή. Ελάτε να το κάνουμε μαζί για 5 αναπνοές. Εισπνέω 1, 2, 3. Εκπνέω 1, 2, 3. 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 Μπράβο σας! Καταπληκτικά! Αυτή είναι μία τέλεια άσκηση για να κάνετε πριν τον ύπνο, ειδικά αν το μυαλό σας βουίζει από σκέψεις της ημέρας
και δυσκολεύεστε να κοιμηθείτε. Βοηθά το σώμα σας να πει ότι ήρθε η ώρα να ξεκουραστεί και να γεμίσει τις μπαταρίες του. Η τελευταία μας περιπέτεια αναπνοής είναι το μυστικό βήμα. Αυτή είναι μία εξαιρετικά μυστική αποστολή. Θα δούμε πόσα βήματα μπορούμε να κάνουμε κρατώντας την αναπνοή μας. Θα σας εξηγήσω πώς γίνεται, γι' αυτό θα χρειαστώ όλη την προσοχή σας εδώ. Αρχικά, ας πάρουμε μία κανονική ήσυχη εισπνοή από τη μύτη μας και μία κανονική ήσυχη εκπνοή. Μετά θα κλείσετε απαλά τη μύτη σας και θα αρχίσετε να περπατάτε. Μετρήστε τα βήματά σας με το μυαλό σας. 1, 2, 3, 4. Θα συνεχίσετε να μετράτε μέχρι να νιώσετε την πρώτη μικροσκοπική επιθυμία να αναπνεύσετε. Μην το πιέζετε. Μόλις το νιώσετε αυτό, πρέπει να σταματήσετε να περπατάτε, να αφήσετε τη μύτη σας και να αναπνεύσετε ξανά απαλά και ήρεμα από τη μύτη. Προσέξτε! Ο στόχος δεν είναι να κρατάτε την αναπνοή σας για πολλή ώρα, αλλά να παρατηρήσετε το πρώτο μικρό σήμα που σας στέλνει το σώμα σας. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό παιχνίδι για να παίξετε όταν αισθάνεστε ανήσυχοι ή έχετε υπερβολική ενέργεια, όπως όταν περιμένετε σε μία μεγάλη ουρά και αρχίζετε να νιώθετε νευρικότητα. Βοηθά να επαναφέρετε την εστίασή σας στο σώμα σας και να ηρεμήσετε από αυτό το αίσθημα νευρικότητας. Να θυμάστε ότι αυτές οι ασκήσεις αναπνοής είναι τα μυστικά σας εργαλεία για να μάθετε καλά και να χρησιμοποιείτε όταν τα χρειάζεστε. Δηλαδή, πότε μπορείτε να τις χρησιμοποιείτε? Όταν νιώθετε απογοήτευση να σας γεμίζει, επειδή δεν μπορείτε να δέσετε τα παπούτσια σας ή να κάνετε κάποια εργασία. Όταν ένα κύμα ντροπαλότητας έρχεται κάθε φορά που γνωρίζετε κάποιον καινούριο ή κάνετε κάτι καινούριο. Μυρίστε το λουλούδι. Αναπνεύστε σαν γάτα που κοιμάται ή ξεκινήστε μία μυστική αποστολή βημάτων. Η αναπνοή σας είναι πάντα μαζί σας, έτοιμη να σας βοηθήσει να νιώσετε ήρεμοι, γενναίοι και να έχετε τον έλεγχο. Εξασκηθείτε σε αυτές σιγά σιγά και σύντομα θα γίνουν η υπερδύναμή σας για κάθε δυνατό συναίσθημα που θα βρεθεί στο δρόμο σας. Σας ευχαριστώ πολύ που συμμετείχατε μαζί μου σε αυτή την περιπέτεια αναπνοής σήμερα. Κάνατε όλοι καταπληκτική δουλειά. Συνεχίστε να εξασκείτε τις νέες σας υπερδυνάμεις. Τα λέμε την επόμενη φορά.